Mr. Kouronpis, do you expect Tsipras to get the votes for confidence today? Πιστεύω ότι ο Πρωθυπουργός θα λάβει ψήφο εμπιστοσύνης, γιατί ενώ είχε τη δυνατότητα να μην προβεί σε μια τέτοια πρωτοβουλία, ανέλαβε αυτή την πρωτοβουλία, γιατί με αυτόν τον τρόπο θα σταματήσει αυτή η εκκρεμότητα και αμφισβήτηση από μεριάς της αντιπολίτευσης για μια σειρά ζητήματα, μεταξύ των οποίων δυστυχώς για την Ελλάδα είναι και το θέμα που θέτει η αντιπολίτευση και αφορά τη συμφωνία των Πρεσπών. So what do you think about the PRESPA agreement? Is it a good agreement for both sides? And why opposition is so strongly against it? Όσοι γνωρίζουν ιστορία, ξέρουν ότι τα Βαλκάνια υπήρξαν πάντοτε μια πυρηνιδαποθήκη. Ήταν μια περιοχή που η ειρήνη συνεχώς βρισκόταν σε βασανισμό. Είμαστε καλοί λαοί, αλλά πολύ συναισθηματικοί. Και αυτό είναι ένα λεπτό σημείο που πολλές φορές εύκολα μπαίνουμε σε διαμάχες. Προέρχομαι πολιτικά από αυτό που εδώ στην Ελλάδα λένε πατριωτικό Πασόκ. Και ποτέ δεν θα υποστήριζα μια συμφωνία που δεν θα εξασφάλιζε την προοπτική ειρήνης στην περιοχή. Η Ελλάδα είναι ίσως η μόνη χώρα που δεν έχει κανένα λόγο να υπονομεύει την ύπαρξη των Σκοπίων. Η Ελλάδα και τα Σκόπια, η Βόρεια Μακεδονία, έχουν να κερδίσουν από μια διεθνή αναγνώριση των συνόρων και από την απαλλαγή από αιμονές που γεννούν αλυτρωτισμούς. Ανάμεσα στους δύο λαούς, ενώ δεν έχουμε ουσιαστικές συνοριακές διαφορές, όλα αυτά τα χρόνια για διάφορους λόγους και για διάφορα συμφέροντα υπάρχουν σοβαρές εκκρεμότητες. Ο Τσίπρας και ο Ζάεφ, ο Δημητρόφ και ο Κοτζιάς θα γραφτούν στην ιστορία, γιατί θέτουν τον θεμέλιο λίθο για να δουλέψουμε μαζί και με άλλους λαούς στα Βαλκάνια για την εμπέδωση μιας πραγματικής ειρήνης που θα βοηθήσει τους λαούς για να διεκδικήσουν καλύτερες μέρες. Το λέω αυτό με τα λόγου γνώσεως, γιατί στα 10 μου χρόνια από μια εγκαταλελειμμένη χεροβοβίδα του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου έχασα εντελώς το φως μου. Ξέρω λοιπόν τις συνέπειες και τον πόνο που γεννούν οι πόλεμοι. Επιτέλους βρέθηκαν κάποιοι άνθρωποι να κάνουν την υπέρβαση για να συμβάλλουν ώστε η ειρήνη να απαλλαγεί από αυτόν τον βιασμό που υφίστατο πολλές φορές και με εύκολο τρόπο από εξωτερικές κυρίως επεμβάσεις στην περιοχή αυτή. Υπάρχουν πράγματι άνθρωποι και στην Ελλάδα και στα Σκόπια που έχουν ενστάσεις για διάφορους λόγους για αυτή τη συμφωνία. Ο Τσίπρας και ο Ζάεφ έχουν επιλέξει να πάνε σε μία συμφωνία που μπορεί να απειλεί και το πολιτικό τους μέλλον από αυτές τις απόψεις. Όμως θα γραφτούν στην ιστορία ως πραγματικοί ηγέτες. Η συμφωνία αυτή θα απελευθερώσει τεράστιες δυνάμεις δημιουργικές και για τους δύο λαούς.
και πολύ σύντομα ό,τι εκκρεμότητες υπήρχαν ανάμεσά μας, η ανάπτυξη θα τις σβήσει όλες. So what is happening with Tsipras allies? They're leaving the government. So it is just a show like the opposition accused, or there is real problems in this coalition? Υπάρχει πραγματικό πρόβλημα με την έννοια ότι και πίσω, πολλών χρόνων πίσω, είχε αυτή την άποψη. Σήμερα λοιπόν ξεκαθαρίζει ότι δεν μπορεί να συνεχίσει εφόσον η κυβέρνηση επιμένει στη σύνθετη ονομασία. Η κυβέρνηση σήμερα θα πάρει ψήφο εμπιστοσύνης και η κυβέρνηση θα ψηφίσει τη συμφωνία, γιατί αυτό επιβάλλει η λογική και αυτό επιβάλλει η αγάπη όλων και των δύο λαών για την πατρίδα τους. Γιατί θα υπάρξει μια ειρηνική συνύπαρξη και των δύο λαών. You said shortly, so do you know what time, when do you expect the parliament to put the Prespa agreement into the debate and voting? Εγώ πιστεύω ότι μέχρι τέλος Γενάρη, το πολύ την πρώτη εβδομάδα του Φλεβάρη, θα πρέπει αυτή η διαδικασία να ολοκληρωθεί.